Είμαστε στην Αριδαία, σε ένα μαγαζί με υδραυλικά καλοριφέρ ηλιακά Θερμόπολης. Έχουμε εδώ το Μιτσάρα τον υδραυλικό. Τυχιούχος φίλε, έτσι. Βέβαια, τυχιούχος. Είμαστε το μέλλον ρε φίλε, εμείς είμαστε οι επόμενοι. Και πρέπει να βγάλουμε επόμενους μετά. Σωστούς επόμενους όμως. Η τρίτη γενιά. Πες για το μαγαζί εδώ, πόσα χρόνια έχει? Είναι γύρω στα 20 χρόνια. 20 χρόνια από τον μπαμπά, δηλαδή σε δεύτερη γενιά υδραυλικός. Μπόμπα είσαι, εγώ είμαι πρώτος. Πρώτος εσύ? Πρώτος, ναι. Ή δεύτερος. Από το θείο μου δεύτερος μετράω κι εγώ, δεύτερος. Για πάμε να με δείξει εδώ τώρα, τι καλούπια έχεις μέσα, τι έχεις κάνει εδώ τώρα. Εμάς χορνάζε, μας γουστάρουνε. Για να δούμε εδώ. Καλώς σας βρήκαμε εδώ, φίλτρα, ανταλλακτικά, τα πάντα όλα. Για πες. Για πες μου τι θες να μάθεις εκεί μου. Τα πάντα. Ξεκίνα, μίλα. Τι να πω ρε, πες με εσύ. Ομολόγα, σκουλίκι. Πού είναι το στράτο φορά, πού είναι ο στράτος? Ποιο στράτο, το μαγαζί δεν είναι του στράτου, δικό σου είναι. Για πες δείξε μου εκεί το μηχάνημα, θέλω εκείνο εκεί που με έχει ενθουσιάσει. Όλο το μαγαζί και μετά ένα-ένα. Ένα-ένα. Ναι. Ωραία. Άνοιξε τα κουτιά. Όχι, πλάκα κάνω. Εδώ βλέπω έχεις φίλτρα Atlas, έτσι. Τις τηλεοράσεις τις είδες, μέχρι και τηλεοράσεις πουλάμε, βέβαια, φίλτρα στο Atlas. Ωραία. Φίλτρα Atlas εδώ, ανταλλακτικά. Εδώ πέρα βλέπω ανταλλακτικά για καζανάκια. Χαμός. Και αυτά εδώ πέρα είναι πολύ ωραία ρε. Φλωτέρ βυθού. Ναι. Ποια θάλασσα. Ναι, άμα είσαι κιόλας. Εδώ ανταλλακτικά βλέπω για κιτουράμι. Βέβαια. Έτσι. Εγκεφάλους, φλάτζες. Αντλίες εδώ, ντάνφους. Βίδες. Χαμός. Είναι Γιάννη, το πρώτο σου βίντεο είναι ή τα έχεις κάνει ξανά? Το πρώτο μου βίντεο είναι που βγάζω. Έτσι. Όπου έχεις πολύ πράγμα εδώ ρε γάμο. Γιάννη ξεκόλα, δείξει μια το μαγαζί. Κάτσε ρε, ένα είπες. Εδώ γίνεται χαμός. Ένα διάδρομο γεμάτο πράγματα. Όλο πουτσικλίκια. Μην εκφράζεσαι χυδαία. Γεμάτο πουτσικπίπ κλίκια. Πω εδώ πέρα δες κυκλοφορητές. Θείο πλάκα έχει πολύ πράγμα Τι γκά είναι. Άντε τώρα αυτά να τα βάλεις σε σειρά. Εδώ έχει βρύσεις. Εδώ έχει ένα μάστορα που θέλει να βγει στη σύνταξη και ο ανιψιός του δεν τον αφήνει. Για ποιον το λέει αυτό ρε? Και πίσω, άμα θέλεις, βγες και έξω φίλε μου Γιάννη. Και από πίσω. Και πίσω και πάνω, είσαι ελεύθερο να πας να τα δεις όλα. Σόπαρ. Έλα εδώ να μου λες όμως. Να μαθαίνω. Πάρε μια το μαγαζί είπαμε. Πού έχει? Έχει και από εδώ τα δοχεία διαστολής. Σίτραλ, τέτοια που περάσαμε, πρέπει να έχουμε περάσει τέτοια. Γαλβανισέ. Εξαρτήματα. Τουμποράματα. Πάνω τι έχεις αποθήκη, είναι πάνω? Πάνω καμινάδες. Μόνο. Σόπαρ. Θα πάω μετά πάνω. Αλλού που έχει πράγματα εδώ τώρα να τραβήξω. Εδώ μέσα να τις μπες και πίσω μετά. Το πέσα είναι πίσω από τον πάγκο, Εδώ έχεις μόνο ριχάλκινα πίσω. PPR, χαλκό, ριχάλκινα. Αχα. Πίσω, για να πάμε και πίσω. Γιάννη, Έλα. άστο το πίσω εδώ, έλα. Πω και εδώ γεμάτο είναι. Σοβαρά. Ναι ρε.
Δεν και τις θερμοκολλητές που μου αρέσουν ρε θείο. Τώρα έχω μια ντούτσα τέτοια. Λίγο πόντζε και ένα λίγο όλο και Αυτό εδώ το μηχάνημα ρε φίλε με ενθουσίασε πολύ. καυστήρα που πέλε τα ξινά ρε έχουμε. Καυστήρας πέλετ, πολύ ωραίο μηχάνημα. Λοιπόν,